Τελευταία, έχω παρατηρήσει πως χάνω πολύτιμο χρόνο στα social media. Ξοδεύω αρκετές ώρες κάνοντας scroll και χάνοντας την αίσθηση του χρόνου. Νιώθω σαν να χάνω χρόνο σε κάτι που θα μπορούσα να αφιερώσω σε κάτι πιο πολύτιμο. Καταλαβαίνω απόλυτα τι εννοείς. Και εγώ το παθαίνω συχνά αυτό. Πιστεύεις ότι μπορεί να είναι εθισμός? Δεν νομίζω. Εθισμός, από ό,τι ξέρω, είναι κάτι σοβαρότερο και πιο ανεξέλεγκτο. Κάπου διάβασα ότι εθισμός είναι μια κατάσταση κατά την οποία το άτομο λαμβάνει μια ουσία ή συμμετέχει σε μια δραστηριότητα, η οποία αρχικά μπορεί να είναι ευχάριστη, αλλά τελικά γίνεται καταναγκαστική, επηρεάζοντας την καθημερινότητά μας. Δηλαδή υπάρχουν πολλές μορφές εθισμού. Βέβαια. Εθισμός στο τσιγάρο, στο αλκοόλ, στα ναρκωτικά, αλλά και σε δραστηριότητες. Σαν τι δραστηριότητες? Στον τζόγο, στις αγορές, στα παιχνίδια, τα οποία βεβαίως τώρα γίνονται και διαδικτυακά. Σαν το συμμαθητή μας τον Αλέκο που έχει θυστεί στα video games. Τι προσωπικές εμπειρίες έχεις από τον εθισμό στο διαδίκτυο και πού οφείλονται αυτές? Γενικά από μικρό παιδί μου άρεσε να ασχολούμαι με το διαδίκτυο και γενικά μαζευόμασταν με φίλους μου και παίζαμε πολλά παιχνίδια μαζί. Κάποιοι είχαμε γίνει καλύτεροι και το είχαμε πάρει πιο σοβαρά και παίζαμε με πάρα πολλές ώρες, με αποτέλεσμα να εθιστούμε. Βασικότερα είχε ξεκινήσει από τότε που κάναμε τα μαθήματα WebEx και πολλές φορές έβγαινα από τα μαθήματα και έπαιζα ασταμάτητα ώρες. Δεν το έκανες παράλληλα δηλαδή με τα μαθήματα? Έπρεπε να βγεις από το μάθημα? Πολλές φορές καθόμουν και άλλες φορές έβγαινα, δεν έμπαινα καν. Αυτό όλο επηρέασε καθόλου τη ζωή σου, θεωρείς? Πιστεύω ότι είχε περάσει πολύ αρνητικά, γιατί είχα σταματήσει να διαβάζω, είχα σταματήσει να έχω κοινωνική ζωή, να πηγαίνω προπονήσεις και αυτά και είχα αφιερώσει όλη μου τη ζωή εκεί πέρα. Έχω ένα φίλο τον Νικόλα, ο οποίος πρόσφατα αποκάλυψε πώς επηρεαζόταν η καθημερινότητά του από τον εθισμό του στο διαδικτυακό τζόγο. Τι προσωπικές εμπειρίες έχεις από τον εθισμό στο διαδίκτυο και πώς ξεκίνησε αυτό? Κοίταξε. Λόγω του COVID, όλα τα παιδιά θέλοντας και μη ήρθαν πιο κοντά με το διαδίκτυο, έτσι είναι. Έτσι, αρκετοί φίλοι μου στράφηκαν στον διαδικτυακό τζόγο. Τι εννοώ? Υπάρχουν πολλές στοιχηματικές εταιρείες στο ίντερνετ και δεν είναι και πολύ δύσκολο να έχεις πρόσβαση σε αυτές. Είτε είσαι ενήλικας είτε ενήλικος. Συμφωνώ. Και θεωρείς ότι επηρεάστηκες από αυτό και ξεκίνησες? Κοίταξε. Όπως όλα τα πράγματα, έτσι και ο τζόγος είναι ένα πράγμα το οποίο ήρθε από την παρέα μου, το υιοθέτησα κι εγώ, ξεκίνησα να παίζω. Εντάξει, το μετανιώνω σίγουρα. Πιστεύω και οι περισσότεροι φίλοι μου. Αλλά έτσι έγιναν τα πράγματα, τώρα αυτό ακολούθησε. Ναι, κατάλαβα. Και όλο αυτό πώς επηρέασε τη ζωή σου? Κοίταξε. Με τους δικούς μου έχουμε κάνει μια συμφωνία. Μου λένε θα σου δίνουμε τόσο λεφτά για να περνάς τη εβδομάδα σου. Αν σου τελειώσουν δεν μας ζητάς άλλα μέχρι να περάσει η εβδομάδα. Και την υπόλοιπη εβδομάδα πεινούσα. Δεν έπαιρνα φαγητό στο σχολείο, δεν παράγγελνα με τα άλλα παιδιά, δεν έβγαινα για καφέδες. Ήταν κομμάτι της ρουτίνας. Δηλαδή όταν ρουτινιάζει κάτι και στο παίρνουν. Δύσκολα το. Όχι δύσκολα. Σου φαίνεται περίεργο όταν δεν το έχεις στην αρχή. Προφανώς ότι άμα ο τζόγος σου γίνει καθημερινότητα, πρέπει να σταματήσει. Κάνεις κακό σε σένα, στα οικονομικά σου, στους φίλους, στο τριγύρω σου. Δηλαδή, αν είσαι κάποιος που έχει οικογένεια, κάποια στιγμή ξέρω άνθρωπο που έχει οικογένεια και το μισθό του κάθε μήνα έπαιζε το μισθό του στον τζόγο και δεν είχε να δώσει τα παιδιά του να φάει. Ξέρω το γεγονός. Ακραίες περιστάσεις. Ναι, είναι ακραίες περιστάσεις. Δηλαδή, κάποια στιγμή μπορεί να μην το καταλαβαίνεις, αλλά να φτάσεις σε έναν βαθμό ο οποίος είναι πολύ χειρότερος από οτιδήποτε που μπορεί να ζήσει ποτέ. Πρέπει να θέτουμε όρια. Δεν γίνεται να σπαταλάμε τη μέρα μας στα social media. Έχεις δίκιο. Δείτε πόσες ώρες χρησιμοποιούμε το κινητό. Μετά από αυτά είναι και λογικό να επηρεάζεται και ο ύπνος μας. Και αντίστοιχα και η απόδοσή μας στα μαθήματα. Τελικά, κάποιες φορές ίσως είναι σημαντικό να συμβουλευόμαστε για κάποιον ειδικό. Ποιες μορφές διαδικτυακού εθισμού είναι πιο σύνηθες στην εποχή μας και πώς αυτές μας επηρεάζουν αρνητικά?
Λοιπόν, στην εποχή μας, πρώτο και καλύτερο τα κοινωνικά δίκτυα. Και μετά είναι οι αγορές, ο τζόγος, ο εθισμός στην πορνογραφία, αλλά και ένα που είναι έτσι ασυνήθιστο, αλλά συμβαίνει πάρα πολύ, είναι ο εθισμός στην πολλή πληροφορία. Θέλουμε να έχουμε πάρα πολλή πληροφορία, καινούργια πληροφορία συνέχεια, χωρίς να μπαίνει σε βάθος. Απλά να υπάρχει συνέχεια καινούργια πληροφορία. Ποιοι πιστεύετε πως είναι οι πιο σημαντικοί λόγοι που προκαλούν τον εθισμό στα παιδιά της ηλικίας μας? Υπάρχουν πολλοί λόγοι που είναι πρακτικοί, όπως το ότι υπάρχουν παντού συσκευές που είναι στη ζωή μας. Υπάρχει η πίεση από τους συνομήλικους να συμμετέχεις σε όλο αυτό το πράγμα. Όμως ένας βασικός λόγος, αυτοί είναι λόγοι έτσι που τους ακούμε συχνά, ένας βασικός λόγος που χρειάζεται να σκεφτούμε είναι τι κενό προσπαθούμε να καλύψουμε μπαίνοντας σε αυτό τον εθισμό. Δηλαδή, όλοι μας κάπως που και που έχουμε κενά. Είναι έτσι κενά στην ψυχολογία μας, το πώς νιώθουμε, μας έχει συμβεί κάτι, προσπαθούμε να καλύψουμε κάτι δυσάρεστο και να μην το σκεφτόμαστε. Αυτό το κενό θέλουμε να το καλύψουμε με κάτι. Υπάρχουν υγιείς τρόποι να το καλύψουμε. Με κάποιο χόμπι, με παρέα, με το να μιλήσουμε σε κάποιον, με το να αναμειχθούμε στις τέχνες, δηλαδή να μετουσιωθεί που λέμε ο πόνος και το κενό. Αν δεν υπάρχει αυτή η ευκαιρία και στραφούμε προς έναν εθισμό, τότε είμαστε πολύ επιρρεπείς. Πιστεύετε αυτό στο μέλλον θα προκαλέσει ακόμα μεγαλύτερο θέμα σε παιδιά της ηλικίας μας? Δεν ξέρω. Η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρουμε πώς θα πάει το μέλλον. Γιατί είναι όλα αυτά καινούρια. Είναι σαν ένα κοινωνικό πείραμα κατά κάποιο τρόπο. Εσείς τώρα έχετε πάρα πολλά ερεθίσματα που εμείς δεν είχαμε στην αντίστοιχη ηλικία και δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί αυτό. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι αν υπάρχει ισορροπία στον τρόπο που χρησιμοποιείται το διαδίκτυο, θα βγουν όμορφα πράγματα, γιατί και το διαδίκτυο έχει πολλά θετικά. Έχει ευκαιρία για να ενώσει τον κόσμο, έχει ευκαιρία για δημιουργικότητα. Αν μπορέσουν να αξιοποιηθούν αυτές οι ευκαιρίες, θα είναι πολύ ωραίο στο μέλλον. Αν όμως η στροφή υπάρξει πιο πολύ προς τον εθισμό, τότε θα έχουμε ανθρώπους που θα πάσχουν από άγχος, από μοναξιά και ίσως και πιο σοβαρά πράγματα.